Καλησπέρα σε όλους τους αεξίδες και φίλους του γηπέδου. Τρίτη σήμερα και οι εργασίες στη Νέα Φιλαδέλφια συνεχίζονται και στο γήπεδο και στην υπογειοποίηση. Εδώ όπου φτιάχνουν την μεγάλη αυτή ζαρδινιέρα, σήμερα δεν έχουμε κάποιες εργασίες. Χτες το ντρονάτο, όπου παρεμπιπτόντως το κατέβασα και το ξανανέβασα, γιατί είχε θέμα με την μουσική του, για πνευματικά δικαιώματα κλπ. Αλλά εντάξει, όλα καλά. Είδαμε από πάνω πόσο μεγάλη θα είναι η ζαρδινιέρα. Και οι εργασίες έχουν επικεντρωθεί προς την Πατριάρχη Κωνσταντίνου, όπου θα πάμε να τη δούμε και μετά. Οι εργασίες γίνονται και στο κτίριο των μουσείων, με σοβατίσματα εξωτερικά αλλά και εσωτερικά. Ακούγονται μηχανήματα εσωτερικά να δουλεύουν. Εδώ βλέπουμε και τον ανεργάτη που κάνει εξωτερικά ένα τυχείο. Και προχωράμε σιγά σιγά. Βλέπουμε και από εδώ την υπογειοποίηση και το κτίριο των μουσείων. Εδώ βλέπουμε και τους εργάτες, όπου οι περισσότεροι δουλεύουν εσωτερικά. Εδώ βλέπω και σχηροδέτηση που γίνεται σε τυχεία. Προχωράει πάρα πολύ γρήγορα αυτό το κομμάτι. Θα πάμε στο τέλος να δούμε και του πλευρά του άσους της εργασίας. Και πάμε να δούμε και στη δυτική πλευρά. Πίσω από τον νοτιοδυτικό πυλώνα βλέπουμε ότι έχει συναρμολογηθεί η σκαλοσιά. Δεν τη φτάσανε μέχρι πάνω-πάνω, τη φτάσανε μέχρι το ύψος των φεγγιτών. Δεν ξέρω προς τα πάνω τι θα κάνουν ακριβώς. Αργότερα λογικά. Προς το παρόν θα πιάσουν το χαμηλότερο κομμάτι, μέχρι δηλαδή το σκέπαστο. Δυτικά, εδώ οι μάστορες σφίγγουν τον σκελετό πάνω στα δοκάρια του κτηρίου και αργότερα θα τοποθετηθεί και μαύρο τζάμι, το οποίο μαζί με το κίτρινο χρώμα του τοίχου θα είναι, πιστεύω, ένα πολύ ωραίο θέαμα. Βλέπετε, έχουν βάλει ποδαράκια πάνω στο τοίχο και στα δοκάρια, δηλαδή έτσι φυσικά κουμπώνει ο σκελετός πάνω στο κτίριο. Το υπόλοιπο δεν κάνουν κάποια εργασία, πριν κάτι σκαλίζανε, δεν ξέρω ακριβώς τι, δεν πρόλαβα να δω, αλλά δεν είχαμε κάποια συγκεκριμένη εργασία σε αυτό το κομμάτι. Βόρεια δεν είχαμε κάποια εργασία, οπότε ήρθαμε κατευθείαν ανατολικά, όπου βλέπουμε την μεγάλη μπουλντόζα να έχει πάρει την σφύρα και να χτυπάει, να σπάει τις πασαλοπήξεις πάνω-πάνω. Έχει σκαφτεί ένα μικρό κομμάτι στα πλάγια του δρόμου, από την πλευρά που είμαι εγώ, δίπλα στις πασαλοπήξεις, όπως έχουν κάνει και πιο χαμηλά στον δρόμο, πιο νότια. Δεν φαίνεται καλά με την κάμερα. Και το ετοιμάζουν να είναι έτοιμο για να φτιάξουν τα τυχεία, τα πλαϊνά. Πάμε να δούμε σιγά σιγά και λίγο πιο κάτω. Και
Ήρθαμε λίγο πιο νότια, όπου θα δούμε ότι από το σημείο που δείχνω στην κάμερα και όλο αυτό το κομμάτι έχει φτιαχτεί ένας δρόμος πάνω της Πασαλοπήξης, ώστε να μπορεί να πατήσει η πρέσα και οι μπετονιέρες αργότερα που θα σκυροδετήσουν τα πλαϊνά τυχεία. Εδώ ο υδροφόρος ορίζοντας, ο οποίος δεν έχει στερέψει, και αυτή την εποχή δύσκολα θα το κάνει, γιατί κατεβαίνουν όλα τα νερά από πάνω και ανεβαίνει και η στάθμη. Πάμε να δούμε και πιο χαμηλά, γιατί βλέπω και πολλές εργασίες, ακόμη και την πρέσα να σκυροδετεί. Βλέπετε εδώ τα σιδερώματα που έχουν γίνει. Για πάμε. Ανεβήκαμε λίγο πιο χαμηλά. Θα δούμε ότι αυτό το τυχείο έχει ήδη σιδερωθεί και τώρα σιδερώνουν το ακριβώς απέναντι. Αυτό που από τη δικιά πλευρά που είμαι εγώ και δεν μπορούμε να το δούμε. Εδώ η σχηροδέτηση που λέγαμε και πριν. Σε αυτό το τυχείο βλέπουμε ότι τα άλλα δύο δίπλα ακριβώς έχουν ήδη σχηροδετηθεί και το πρωί σχηροδετήθηκε και αυτό εδώ απέναντι, που έχει τα καλούπια πάνω του, και τώρα κάνουν αυτό εδώ. Στο βάθος βλέπουμε και τα σιδερώματα που έχουν ξεκινήσει για την κάλυψη της υπογειοποίησης, αυτό και το κομμάτι. Δεν ξέρω αν θα σιδερωθεί και θα σκηροδετηθεί όλο αυτό ενιαίο, δηλαδή μέχρι και το σημείο που σκηροδετείται σήμερα το τυχείο. Θα δείξει. Μάλλον θα το κάνω τμηματικά. Εδώ αύριο λέει θα βγάλουν και τα καλούπια, ώστε να τα βάλουν ακριβώς δίπλα στο τυχείο που ήδη έχει σιδερωθεί. Πάμε να δούμε και το γήπεδο. Νότιο-ανατολικά του γηπέδου βλέπουμε ότι τοποθετούν τσίμεντο σανίδες στα παράθυρα αυτά εδώ που βλέπουμε, δημιουργούν αυτά τα παράθυρα. Έτσι θα είναι όλη η ανατολική πλευρά, όπου θα είναι η επίσημη, η VIP κλπ. Είναι ουσιαστικά ένας κλιματιζόμενος χώρος και γι' αυτό κλείνει. Πάμε να δούμε και λίγο πιο ψηλά. Εδώ πέρα δεν βλέπω κάποιες εργασίες. Άκουγα κάποια τρυψίματα εσωτερικά. Δεν ξέρω ακριβώς τώρα που δουλεύουν. Οπότε θα κλείσουμε. Δείτε όλοι και το drone out το χθεσινό, όπου κατέβηκε το drone μέσα στο γήπεδο και έδειξε και τις δαμαρίες που έχουν τοποθετηθεί. Και αυτά. Παίρνουμε όλη η κάρτα φιλάθλου να βοηθήσουμε την ερασιτεχνική και ραντεβού στις επόμενες εργασίες. Μόνο ΑΕΚ.